Πάμε να δοκιμάσουμε τα καινούρια σοκολατάκια που μας ήρθανε. Λοιπόν, εδώ. Golden Lila, καινούρια γεύση, φιστίκι. Μέσα είναι φιστίκι. Πω. Ναι. Τέλειο. Πάμε το επόμενο. Μπαμπάτσικα φαίνονται. Μετεωρίτε. Για να δούμε. Τόσο που λέτε όλο τρως και δεν σου φαίνεται. Είναι το φαγητό που δεν παχαίνει, ομορφαίνει. Γι' αυτό σας προτείνω. Λοιπόν, τι θα μας πει τώρα, μετεωρίτε. Και μετά θα σκληρό. Μέσα έχει καρδιά. Τι άλλο έχει. Παιδιά, πολύ ωραίο. Είναι σαν να τρως sneakers. Ναι, είναι σαν να τρως sneakers. Λίγο σκληρό, αλλά τέλειο. Μετεωρίτε. Και θα ολοκληρώσουμε με το αναψυκτικό αχλάδι του Ναταρτάρι. Γεωργιανικό. Αχλαδάρα. Όλα τα λεφτά.